συνεχίσουμε με τα IFC για την ίδια μέρα, για το Σάββατο. Σε τρίτη θέση, το σκάφος Τεμάρα Μαρ, με κειμένη τον κύριο Μπατσί και τους Κατσικιώργους. Το σκάφος Ανατέλους Αφροδίτη. Και στην πρώτη θέση το σκάφος Οξυγόνων. Παρακαλώ τον κύριο Ισραηλίδη να φύγει την απονομή. Είναι μεγάλη τιμή να απονέμεις κύπελλο στον Όντιο Μπατσί, έτσι. Τώρα, άμα απονέμεις ένα πρόεδρο, τι άλλο μπορεί να πεις. Και μάλιστα από Θεσσαλονίκη να το πρόεδρο. Λοιπόν, περνάμε στο σημερινό αγώνα, στον αγώνα της Κυριακής, στον αγώνα με τον Μακαζίκη. Λοιπόν, θα τα πάρουμε λίγο ανάποδα από τη φορά. Στο IFC, τρίτη θέση, το σκάφος Οξυγόνων. Και ο Λακάκη Αλεξάνδρου. Στη δεύτερη θέση, το σκάφος Τεμάρα Μαρ. Και στην πρώτη θέση, το σκάφος Ανατέλους Αφροδίτη. Θα προσθέτει και την απονομή. Συνεχίζουμε με τα σκάφη όραση International της ίδιας μέρας της Κυριακής. Στην τρίτη θέση, το σκάφος Bulldog. Στην δεύτερη θέση, το σκάφος Λεμουτσέλο. Γεωργίου Κατσιρέλη, Κατσικυριάκου, Παπαθεοφίλου και Χριστοδούλου. Και στην πρώτη θέση, το σκάφος της Ελληνικής Αστυνομίας. Και κλείνουμε με την απονομή της κατηγορίας του Αρσίνα, του σημερινού αγώνα πάνω. Στην τρίτη θέση, το σκάφος Κύμα, με κυβερνήτη τον κύριο Ματσακίδη και τους Κουρίδη, Πολίτη, Μουστάκα, Τιλαβερίδου και Παλαιράκη. Στην δεύτερη θέση, το σκάφος Αντάρα, με κυβερνήτη τον κύριο Κριστνάκη, τους Κάκης. Το σκάφος Βελικός. Τρέξει μόνος σου. Έχω και 4 άτομα μαζί μου. Παρακαλώ τον αντιπρόεδρο του Ναυτικού Θεσσαλονίκης, τον κύριο Τριαντόπουλο, να προσθέτει για την απονομή.
Εσύ έχεις και 4 λεπτά. Δεν είναι αυτό, δεν είναι. Έτσι ακριβώς είναι. Έχουμε κρασάκια έξω και μπύρες. Μακάρι. Λίγο θα ήθελα να συζητήσω το θέμα της διοργάνωσης. Ξεκινήσαμε μια προσπάθεια, οι τρεις όμιλοι μαζί, ο ΛΟΑΔ, ο Ναυτικός Όμιλος της Θεσσαλονίκης και η Καλαμαριά, και κινούμεθα στα πλαίσια του να κάνουμε μια διοργάνωση για του χρόνου με ένα κύπελλο θερμαϊκού, το οποίο τέλος πάντων θα το μελετήσουμε, θα δούμε τι τεχνικά προβλήματα ενδεχομένως θα προκύψουν. Και για να πούμε την αλήθεια, η σημερινή διοργάνωση ήταν μια, ας την πούμε, πρόβα generale σε σχέση με το πώς θα διοργανωθεί μια ανάλογη οργάνωση με όλους τους ομίλους οι οποίοι οργανώνουν αγώνες ανοιχτής θάλασσας στη Θεσσαλονίκη. Επειδή υπάρχει μια κάποια διαμαρτυρία από πολλά σκάφη και τους κυβερνήτες και τα πληρώματα ότι υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός αγώνων που τους είναι πολύ δύσκολο να ανταποκριθούν, κάνουμε λοιπόν μια προσπάθεια κάπως να συμπυκνώσουμε τους αγώνες, εντάξει, αλλά να διατηρήσουμε την αυτοτέλεια των πρωταθλημάτων με τέτοιες διοργανώσεις. Δεν ξέρω, από οργανωτικής πλευράς δεν αντιμετωπίσαμε κανένα πρόβλημα, νομίζω ότι όλα εξελίχθηκαν πάρα πολύ καλά. Και έχω την εντύπωση από τα χειροκροτήματα και το σχετικό ενθουσιασμό που είδα ότι και από δική σας πλευρά δεν υπήρξε κάτι που να μην σας άρεσε, ας το πούμε. Εγώ έχω να πω ότι μάλλον διάβασα τη σκέψη μου. Γιατί ακριβώς αυτά ήθελα να πω εγώ. Θα τα πούμε λοιπόν, για να πείτε κι εσείς ό,τι έχετε να πείτε και έχω την εντύπωση. Αυτά ακριβώς ήθελα να πω και εγώ και θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να καταφέρουμε. Θα κάνουμε μια κίνηση. Εμείς τουλάχιστον σαν, ας πούμε, επιτροπή ή κάποια επιτροπή από τους εφόρους της ανοιχτής θάλασσας που έχουμε ξεκινήσει μια συνεργασία και στην οποία πολύ καλά τα πήγαμε, βρεθήκαμε 2 φορές, άρχισαμε να μελετάμε κάπως το θέμα και πιστεύω ότι του χρόνου θα καταφέρουμε να κάνουμε έτσι ένα κύπελλο θερμαϊκού, το οποίο θα είναι στη διοργάνωση και των 3 ομίλων που κάνουν αγώνες ανοιχτής θάλασσας στη Θεσσαλονίκη. Σας ευχαριστώ πολύ.